Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σε ένα προηγούμενο βίντεο δείξαμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε την κλειδαριά του αυτοκινήτου από την πόρτα του συνοδηγού. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να αλλάξουμε την ντίζα που έχει κοπεί από την κλειδαριά που ανοίγει την πόρτα από μέσα. Εντάξει, τότε που άλλαξα την κλειδαριά δεν σκέφτηκα να αγοράσω και ένα ντιζάκι καινούριο για να το αλλάξω και αυτό. Οπότε θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο πώς θα αλλάξουμε την ντίζα που ανοίγει από μέσα. Θα αγοράσουμε και μια καινούργια ντίζα. Είναι αυτήν εδώ. Η παλιά είχε κοπεί εδώ. Είχε κοπεί εδώ πέρα. Οπότε αγοράσαμε μια καινούργια. Θα την τοποθετήσουμε στην πόρτα μας πάλι. Να βγάλουμε την παλιά την ντίζα. Ωραία. Θα βγάλουμε τις φύσεις προσεκτικά. Ωραία. Και είμαστε πάλι στο παλιό σημείο. Γιατί όταν χρειάστηκε να αλλάξουμε, αφού το ανοίξαμε που το ανοίξαμε, δεν σκέφτηκα να πάρω και μια καινούργια ντίζα να αλλάξω. Πήρα μόνο την κλειδαριά. Τέλος πάντων, θα το κάνουμε σιγά σιγά, θα το ξανακάνουμε. Και όπως είχαμε πει, για να βγάλουμε αυτήν εδώ τη λαμαρίνα που είναι πίσω από το πλαστικό, έχει μία τρυπούλα εδώ και μία τρυπούλα εδώ. Θα κατεβάσουμε το τζάμι λίγο μέχρι να έρθουν να δούμε στις τρυπούλες τις βιδούλες αυτές που πιάνουν το τζάμι. Είναι δύο σφιχτήρες που πιάνουν το τζάμι. Οπότε θα κατεβάσουμε το τζάμι, θα το φέρουμε, μόλις δούμε αυτές τις βίδες σε αυτό το σημείο, θα σταματήσουμε, δεν θα ανοίξουμε άλλο το τζάμι, θα ξεβιδώσουμε αυτές τις βίδες, μία και μία-δύο, όχι πολύ, λίγο, και θα πιάσουμε το τζάμι και το κολλήσουμε πάνω με χαρτοτινία για να μας πέσει κάτω. Γιατί αλλιώς, αν δεν ξεβιδώσεις αυτό και αυτό να βγάλεις το τζάμι, δεν μπορείς να βγάλεις αυτήν εδώ τη λαμαρίνα που είναι πίσω από τα πλαστικά. Πάμε.
Αυτό το κάνουμε γιατί μας φύγει το τζάμι, παιδιά. Τώρα, αφού το κολλήσαμε, να μην μας πέσει το τζάμι κάτω, τώρα μπορούμε να ξεβιδώσουμε αυτές εδώ τις βίδες γύρω-γύρω από το πλαίσιο αυτό, για να βγάλουμε, για να έχουμε πρόσβαση μάλλον στην κλειδαριά. Πάμε να το κάνουμε. Και αφού παιδευτήκαμε κάμποση ώρα πάλι για άλλη μια φορά, ξαναβγάζουμε την κλειδαριά. Και την παίρνουμε στο χέρι. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ η ντίζα. Κόπηκε, όπως είπαμε, κόπηκε εδώ. Θα βάλουμε την καινούρια και θα ξανατοποθετήσουμε την κλειδαριά πάλι στη θέση της, η παλιά. Και θα βάλουμε την καινούρια τώρα. Μπαίνει πολύ εύκολα. Βάζεις εδώ, το γυρνάς. Το γυρνάς και μαγκώνει εδώ. Και όπως τραβάς από μέσα, ανοίγει. Τσακ. Ωραία. Πάμε τώρα να τα ξαναβάλουμε όλα αυτά που βγάλαμε ξανά στη θέση τους. Βάλαμε και την κλειδαριά. Δοκιμάσαμε αν ανοίγει από μέσα πριν το κλείσουμε. Και ναι, ανοίγει. Πολύ πολύ ωραία. Τώρα πάμε να βάλουμε όλα αυτά που ξαναβγάλαμε. Αφού βάλαμε το ένα πλαίσιο, θα το πιάσουμε αυτό με δύο βιδούλες λίγο εδώ πέρα για να βάλουμε το τζάμι. Βάζουμε και αυτά εδώ τα πλαστικά. Ωραία. Και τώρα
Είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το... Τι είναι τώρα εδώ? Θα βάλουμε τη φύσα από το παράθυρο. Ωραία. Αυτό μπαίνει εδώ. Το ηχείο. Και τώρα θα βάλουμε το πλαστικό. Λοιπόν, παιδιά, τελειώσαμε. Αν με ρωτήσεις αν είναι εύκολο να το κάνεις, όχι, δεν είναι εύκολο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.